Νόμιζα πως όλα θα πάνε καλά. Μπρο, πού είμαι? Μπρο, σήκω. Γιατί το λες αυτό? Γιατί μου πονάει τόσο πολύ το κεφάλι? Αχ. Πρώτα απ' όλα, πού είμαστε? Λοιπόν, να σου πω, είμαστε σε ένα μέρος. Ξαφνικά εγώ ξύπνησα στο πάτωμα, έτσι, στο κρεβάτι. Εννοώ στο καναπέ. Τι κάνουμε τώρα? Μάλλον πρέπει να πάμε να βρούμε προμήθειες. Όμως να προσέξεις, άμα δεις κάτι περίεργο να μου πεις. Ναι, εγώ ξέρω από αυτά, να ξέρεις. Ναι, εσένα σε εμπιστεύομαι. Είσαι καλός φίλος. Από το σχολείο είμαστε φίλοι, γιατί να μην σε εμπιστεύομαι? Πάμε. Μπρο, έχει πολύ σκοτάδι, το ξέρω. Περίμενε με. Εγώ έχω το φακό, πρέπει να έρθω πρώτος. Αουτς. Τι έγινε? Έπεσε εδώ κάτω. Τι έγινε? Χτύπησα λίγο σε αυτό το ξύλο. Γιατί έβγαλες το φακό από μένα? Κοίτα εδώ. Τι? Μια μπαντάνα και ένα σκυλινί και ένα σφυρί. Πάω να το πάρω στα γρήγορα και μετά θα έρθω. Η μπαντάνα και το σφυρί. Ας πάρω την μπαντάνα. Έλα λίγο να πάρεις το σφυρί. Κάνε μου λίγο φακό. Ωραία. Πάμε. Όταν είχαμε πέσει στο ξύλο, χτύπησα λίγο το πόδι μου. Εντάξει, πώς κάνεις έτσι? Πώς κάνω έτσι, πονάει? Εντάξει, δεν είναι κάτι. Θα περάσει. Γιατί έχεις πει άμα δω κάτι να σου το πω? Σε αυτό το σπίτι είχα δει ένα γέρο. Αυτός ο γέρος μπορούσε να κάνει τα πάντα. Πριν ώρα με κυνηγούσε. Οκ. Κρυώνω λίγο. Δεν ανησυχείς, σπάσε αυτό το ξύλο και... είναι δύσκολο. Γιατί πετάχτηκες πάνω μου? Συγγνώμη, το ξύλο πετάχτηκε. Χτύπησα λίγο. Τι? Το σφυρί σου που πήγε? Δεν ξέρω, ξαφνικά μου φύγει από το χέρι. Σε αυτό το σπίτι γίνονται μαγικά πράγματα. Βλέπεις τώρα πέφτουν και κεραυνοί. Γιατί πέφτουν τόσοι κεραυνοί? Μάλλον πρέπει να κλείσω το φακό μου. Γιατί σε ηλεκτριστούμε. Σταμάτησε. Τι ακούγεται έτσι? Δεν ξέρω, είναι κάτι σαν τέρας. Θα σου κάνω φωτισμό, μπες μέσα. Μα δεν θα φτάνω, θα είναι σκοτάδι. Θα τα ξαναπούμε μετά, μπες εσύ μέσα. Πάνε κάπου τώρα και θα τα ξαναπούμε μετά. Οκ, μπαίνω. Έχει κάτι traps εδώ. Πρόσεξε τα. Το πόδι μου. Και το χέρι μου. Μπρο, μ' ακούς? Μπρο, δεν θέλω να πάω εκεί μέσα. Γιατί? Κάτι traps με δάγκωσαν. Σε δάγκωσαν, μπράβο για την ώρα. Έλα, πάνε. Πω, καλά. Τώρα που έκλεισαν θα είναι καλύτερα. Τι εμβόλιο είναι αυτό? Πάλι είχες τραπές. Ενώ δεν βρέχει. Μπρο. Ωραία. Φύγε κολόκουτο. Το κεφάλι μου. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να τα σπρώξεις? Τι είναι αυτό? Θα σε διαλύσω, δεν γυρνά μικρόλι. Άσε με, δεν είμαι μικρούλης. Είμαι πιο μεγάλος από σένα. Ποτέ. Όχι. Μπρο, τι έπαθες? Με χτύπησε αυτό το τέρας. Τώρα εγώ θα πάω πάνω. Εσύ πάρε το φακό και
και προσπάθησε να βγεις από το σπίτι αυτό. Φοβάσαι? Είχαμε συμφωνήσει πως δεν θα έρθεις με αυτόν σε αυτό το σπίτι. Δεν μπορείς. Θα σε πυροβολήσω. Όχι, αυτή ήταν η τελευταία μου σφαίρα. Ω, καημενούλη. Φύγε τώρα. Όχι! Τι έκανες στο φίλο μου? Μην ανησυχείς, θα του πάρω την ψυχή. Τι του έκανες? Του πήρα την ψυχή. Τα λέμε. Τι? Όχι. Το μόνο που έχει μείνει είναι ο φακός και το πιστόλι. Το πιστόλι, από ό,τι είχα ακούσει, δεν έχει σφαίρες. Άρα ο φακός είναι πιο χρήσιμος. Πρέπει να βρω την έξοδο. Φοβάμαι λίγο να πηδήξω. Θα πέσω. Στο τσάκ χορπήδηξα. Το σφυρί μου. Αυτό θα με βοηθήσει στο να βγω έξω από την πόρτα. Σφυρί. Το άφησε ο γέρος. Όχι μόνο αυτό. Ο φίλος μου τελικά είναι προδότης. Είχα ακούσει πως αυτός με έφερε εδώ. Γιατί όμως να θέλει να το κάνει? Δεν μπορώ να κρατάω το σφυρί τώρα. Όχι ρε φίλε. Τελείωσε και ο φακός από μπαταρίες. Τώρα δεν έχω τι να το κάνω. Άρα τον πετάω. Και παίρνω το σφυρί. Γιατί πετάει? Σταμάτησε να πετάει. Τον πετάω και παίρνω το σφυρί. Που είναι καλύτερο. Ωραία, πάω κάτω. Να πάρω εκδίκηση. Φυσικά θα φύγω από αυτό το σπίτι του δαίμονα γέρου. Δεν χωράει το σφυρί. Γι' αυτό θα το πετάξω πρώτο να φύγει. Εδώ πέρα. Δεν χωράω ούτε εγώ με το σφυρί. Δεν μπορώ άλλο. Πρέπει να φύγω. Ο φίλος μου. Όχι. Έπεσα με φόρα. Κόλλησα εδώ πέρα. Θα πέσω κάτω. Πόνεσα πάρα πολύ τώρα. Βασικά ξέρεις κάτι? Έχω μια βόμβα. Θα μου χρησιμεύσει. Ωραία, φεύγω. Τι ήταν αυτό? Γέρος το έκανε. Ας φύγω στο δάσος. Εύχομαι αυτή τη νύχτα να την περάσω εύκολα. Συγγνώμη. Ξέρετε μήπως εδώ πέρα ένα μέρος που μπορώ να κοιμηθώ? Ναι, έχω αφήσει το αμάξι μου λίγο πιο πέρα. Μπορώ να μπω μέσα να κοιμηθώ αυτή τη νύχτα? Όχι, γιατί είναι τρακαρισμένο. Τι? Έλα να κοιμηθούμε κάτω. Έχεις δίκιο, πάμε. Ζόρικη νύχτα, 2 αγορές έβρεκα σήμερα. Γιατί ξύλισες? Γιατί με ξύλισες τώρα? Δεν πειράζει. Άουτς, τι με χτύπησε?
Δεν σμπρώχνεται. Μην ανησυχείς. Θα τη βάλουμε μετά. Τώρα πάμε να βάλουμε τα ανταλλακτικά. Ωραία, καλά φαίνεται. Ναι, έχεις δίκιο. Ωραία, μπήκες. Ναι. Πρέπει να φύγω από αυτό το μέρος. Μου χάλασαν και το πατίνι. Αχ, το χέρι μου. Πάμε. Γεια σου, μικρούλη. Τι... Δεν σε βοήθεια. Α! Τι έγινε? Όχι! Σερίφη! Κάηκα λίγο. Όχι, Σερίφη. Μην ανησυχείς. Τι έγινε? Ξανάζησα. Η μάσκα μου πού πήγε? Τι ρούχα είναι αυτά? Πάνω τέρας σκότωσε κι άλλο να... Μου κάνουνε. Θα πάω να βρω το φίλο μου και να τον σώσω. Και με αυτά είχε ένα δυνατό όπλο. Θα πάρω εκδίκηση από τον παππού. Αυτόνα. Τώρα πρέπει να φύγω.